Γεια σας. Θέλετε να ξέρετε ποιο είναι το κοινό σημείο που βρίσκω σχεδόν πίσω από κάθε πονεμένη ιστορία αλκοολισμού, χρήσης ναρκωτικών και εθισμού? Είναι οι τοξικοί άνθρωποι. Τοξικό περιβάλλον. Τι είναι ένας τοξικός άνθρωπος? Κάποιος που με την συμπεριφορά του σε δηλητηριάζει. Σε εκμηδενίζει, σε μειώνει, σε ακυρώνει, σε υποτιμά, σε κάνει να αισθάνεσαι μικρός, σε καταπιέζει θα λέγαμε. Αυτό σου δημιουργεί μια πίεση, σε στεναχωρεί. Τι είναι η στενοχώρια? Στενός χώρος, σε κάνει να ασφικτιάς, να αισθάνεσαι ότι δεν έχεις χώρο. Και τα συμπτώματα αυτού είναι ότι αρχίζεις όλη αυτή την πίεση και κάνεις λάθη στη ζωή σου. Όλο και περισσότερα λάθη. Κάνεις γκάφες. Επίσης προκαλείς κάποια ατυχήματα για τον εαυτό σου και για τους άλλους, μικρά ή μεγάλα. Πάνω απ' όλα αρχίζεις και έχεις προβλήματα στη ζωή γιατί τα πράγματα σου πηγαίνουν στραβά. Στον επαγγελματικό χώρο, στην προσωπική σου ζωή. Όταν συμβαίνουν όλα αυτά λοιπόν, τι γίνεται? Προσπαθείς να δραπετεύσεις, προσπαθείς να βρεις έναν τρόπο να σου απαλύνει τον πόνο σου, να σου δημιουργήσει αυτόν τον χώρο που σου λείπει, να σου δώσει ξανά χαρά, γιατί αισθάνεσαι λυπημένος, αισθάνεσαι ότι δεν είσαι ο εαυτός σου, αισθάνεσαι αμφιβολίες και θέλεις να ξεφύγεις. Και πού θα ξεφύγεις? Φυσικά, ένα φιλεράκι θα σου πει, έλα πάμε να πιούμε ένα ποτό στο μπαρ, αλκοόλ. Το αλκοόλ είναι πολύ καλό στο να σε βοηθάει να ξεφεύγεις. Προσωρινά βέβαια, μετά δημιουργεί μεγαλύτερα προβλήματα, αλλά προσωρινά σε μουδιάζει, δρά σαν παυσίπονο. Και αισθάνεσαι ότι δεν σκέφτομαι πλέον όλο αυτό που νιώθω, όλη αυτή την καταπίεση. Επίσης, ένα ωραίο τσιγαράκι μαύρου. Μούδιασα. Δεν αισθάνομαι πλέον αυτό που αισθανόμουν πριν, αυτή την καταπίεση, αυτό το άγχος. Γιατί το τσιγαράκι τι έκανε? Με μούδιασε. Αισθάνομαι μια χαρά. Βέβαια είναι ψευδής χαρά. Βέβαια αυτή η ανακούφιση είναι πολύ προσωρινή και ψεύτικη. Είναι τεχνητή. Άρα με το που θα περάσει η επίδρασή του, μετά αισθάνεσαι το ίδιο και χειρότερα. Και φυσικά θέλεις το επόμενο. Μετά πας στον έμπορα, ο οποίος θα σου δώσει κάτι πιο βαρύ για να σε πιάσει. Και αν όχι αυτό, θα σε πιάσουν και οι ειδικοί, οι οποίοι θα σου δώσουν μια ωραιότατη συνταγή με κάτι άλλο, με το χρυσό το χάπι, το οποίο θα σε κάνει να είσαι χαρούμενος. Θα σε κάνει να τα ξεχάσεις όλα αυτά και να σου φύγει η κατάθλιψη. Να σου φύγει αυτό το έντονο συναίσθημα που είχες. Και τώρα αισθάνεσαι ότι ξαναβρήκα τον εαυτό μου. Και αυτό κουκούλωμα. Γιατί με το που θα περάσει η επίδραση, πάλι στις ίδιες αμφιβολίες, στις ίδιες ανασφάλειες, στην ίδια ταλαιπωρία βρίσκεσαι. Τώρα το θέμα τοξικότητα είναι ένα τεράστιο θέμα. Θα μπορούσα να μιλάω γι' αυτό για μέρες ολόκληρες. Αλλά ίσως το κάνω σε άλλα βίντεο. Για την ώρα όμως θα ήθελα να μην μπερδευτείτε και να μην πείτε έτσι επιπόλαια το βρήκα. Οι γονείς μου είναι τοξικοί γιατί μου λένε να μην κάθομαι στο κινητό μου για 25 ώρες το 24ωρο. Ή αυτός ο φίλος μου είναι τοξικός γιατί μου λέει όλο άντε πιάσε δουλειά Γιώργο και μην είσαι στην ανεργία. Δεν είναι πάντα έτσι. Οι τοξικοί άνθρωποι πολλές φορές δεν είναι αυτοί που νομίζουμε ότι είναι. Ναι, είναι αυτοί που είναι σταθερά και συστηματικά με αυτόν τον τρόπο και σε κάνουν να αισθάνεσαι αυτή την πίεση. Αλλά πολλές φορές άνθρωποι θα μας πούνε, επειδή δεν ξέρουν πώς να το πούνε, κάτι για το καλό μας το οποίο δεν μας αρέσει. Δεν είναι αυτό η τοξικότητα. Πολλές φορές ο τοξικός άνθρωπος μπορεί να έχει την όψη του πιο γλυκού ανθρώπου στον κόσμο και να αισθάνεσαι ότι μιλάει μόνο για το καλό σου και να στο λέει κιόλας. Εγώ και το καλό σου στο λέω Γιώργο. Και θα βρείτε τέτοιους ανθρώπους. Άρα μην βιαστείτε να βγάλετε συμπεράσματα για το ποιος είναι τοξικός και ποιος όχι. Και στην προσπάθειά σας να το κάνετε, βγάλετε από το περιβάλλον σας τους ανθρώπους που σας αγαπάνε και κρατήσετε εκείνους που σας καταστρέφουν. Υπάρχει μεθοδολογία και θα το αναφέρω σε άλλο βίντεο. Για την ώρα θέλω να κρατήσετε το εξής. Ότι η τοξικότητα δημιουργεί πρώτα απ' όλα ενδογενή τοξικότητα, όπως είπαμε σε άλλο βίντεο. Και δεύτερον, οδηγεί στην αίσθηση του να θέλω να δραπετεύσω, να θέλω να φύγω από αυτή την κατάσταση και να πάρω ένα παυσίπονο, να με ηρεμήσει λιγάκι, να με καλμάρει. Και αυτό το παυσίπονο είναι συχνά το αλκοόλ, τα ναρκωτικά και τέλος ο εθισμός.
Και μετά αντί να έχω ένα πρόβλημα, έχω δύο προβλήματα και πολλά παραπάνω. Σημειώστε επίσης ότι το τοξικό άτομο πολλές φορές μπορεί να είσαι εσύ ο ίδιος. Το έχετε σκεφτεί? Να δηλητηριάζεις εσύ ο ίδιος τους ανθρώπους γύρω σου με τη συμπεριφορά σου. Με τον τρόπο που τους φέρεσαι, τους στενοχωρείς, τους πληγώνεις, τους μειώνεις, τους υποτιμάς, τους καταπιέζεις. Σκεφτείτε το και αυτό. Γιατί όταν το κάνουμε αυτό, κατά βάση είμαστε καλοί. Και στο τέλος το συνειδητοποιούμε βαθιά μέσα μας και στην προσπάθειά μας να σταματήσουμε να πληγώνουμε τους άλλους, να σταματήσουμε να δηλητηριάζουμε τους άλλους, αποφασίσουμε να καταστρέψουμε τον ίδιο μας τον εαυτό. Πάλι με τον ίδιο τρόπο. Αλκοόλ, ναρκωτικά, εθισμό. Ό,τι και να γίνεται, όποιος και να είναι τοξικός, κάποιος άλλος ή εσείς, ας προσπαθήσουμε να αποβάλουμε την τοξικότητα από τη ζωή μας, να φύγουμε από τις περιοχές, από τα περιβάλλοντα όπου υπάρχει τοξικότητα όσο γίνεται και πάνω απ' όλα εμείς οι ίδιοι να μην βγάζουμε τοξικότητα, να βγάζουμε περισσότερη αγάπη, φροντίδα, ενδιαφέρον και με αυτόν τον τρόπο πρώτον αυτοί που δεν έχουν μπει ακόμα δεν θα μπουν στα ναρκωτικά, δεν θα μπουν σε αυτές τις λύσεις. Δεύτερον, για εκείνους που έχουν ήδη μπει θα είναι πιο εύκολο να βγουν και να ξαναπάρουν τη ζωή τους στα χέρια τους. Γεια σας και να προσέχετε τον εαυτό σας.